Γεια σας, με λένε Μυρτώ Χαλκιά και θα ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου μαζί σας ως προς την αισθητική επέμβαση στήθους, την οποία προχώρησα τον περασμένο Νοέμβριο με τον κύριο Τζον Αναστασάτο και αποφάσισα να κάνω αυτό το λιγόλεπτο βίντεο γιατί και εγώ σε μια αντίστοιχη περίπτωση και πριν προχωρήσω σε τέτοιου είδους επέμβαση θα ήθελα και θα ήταν σημαντικό για μένα να ακούσω την εμπειρία ενός ανθρώπου που έχει περάσει μια παρόμοια εμπειρία με το συγκεκριμένο γιατρό. Να σας πω λοιπόν ότι είχα πολλά χρόνια την επιθυμία να προβώ σε μια τέτοιου είδους αισθητική επέμβαση, όμως είχα δισταγμούς και δεύτερες σκέψεις, καθώς οι γιατροί που είχα επισκεφτεί στο παρελθόν δεν με ενέπνευσαν ώστε να πω ότι κάνω το βήμα χωρίς δισταγμό, χωρίς δεύτερη σκέψη, χωρίς φόβο, χωρίς αμφιβολία. Οπότε και το ανέβαλα. Το περασμένο καλοκαίρι αποφάσισα να επισκεφτώ το γραφείο του κ. Αναστασάτου στην Κηφισιά, έχοντας διαβάσει πάρα πολλά θετικά σχόλια και κυρίως για την καταξίωσή του στην Ελλάδα και το εξωτερικό, αποφάσισα και πήρα την πρωτοβουλία να τον επισκεφτώ. Ούσα διστακτική και πάλι, και μάλιστα όπως με έχει χαρακτηρίσει και ο ίδιος, δύσκολη περίπτωση, γιατί δεν ήθελα να προβώ στην εμφύτευση ενδεμάτων σιλικόνης. Συζήτησα λοιπόν μαζί του αν μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε λιπομεταφορά, σε ιαλουρονικό οξύ. Όμως με σεβασμό πάντα ο κύριος Αναστασάτος μου το απέκλεισε, εξηγώντας μου ξεκάθαρα τους λόγους γιατί δεν μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο, και μου ξεκαθάρισε ότι αυτό που θα τέριαζε στη δική μου περίπτωση και για το συγκεκριμένο αποτέλεσμα που θα επιθυμούσα, που ήταν απλά μια προβολή, κάτι φυσικό και όμορφο, ήταν μόνο εμφυτεύματα της σιλικόνης. Να σας πω ότι όσους δισταγμούς κι αν είχα και όσες δεύτερες σκέψεις και αμφιβολίες, όταν έκλεισα την πόρτα του γραφείου του, είπα στη φίλη μου που βρισκόταν μαζί μου ότι αυτός είναι για μένα. Είναι αστέρι. Με κέρδισε, ταιριάζει στην ψυχοσύνθεσή μου, το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, πέρα από όλους τους άλλους παράγοντες. Βασική παράμετρος είναι η επικοινωνία με τον γιατρό, και αποφασίσαμε να προχωρήσουμε έχοντας κάνει διεξοδικές εξετάσεις, συζητώντας αναλυτικά το κάθε τι, καταπραίνοντας όλους τους φόβους και τις ανησυχίες μου. Αποφάσισα λοιπόν να προχωρήσω στο χειρουργείο τον περασμένο Νοέμβρη. Δεν έχω λόγια να σας πω. Καταρχάς, στο σημείο αυτό, κάνοντας μια παρένθεση, ο κ. Αναστασάτος μου είχε επισημάνει ότι θα είναι μια όμορφη εμπειρία χωρίς πόνο. Δεν μπορώ να πω ότι τον πίστεψα, και μάλιστα έχοντας μαρτύριες ανθρώπων δικών μου που είχαν υποβληθεί σε παρόμοιο χειρουργείο, οι οποίες ήταν αρνητικές, καθώς είχαν περάσει πολύ πόνο, είχα τις αμφιβολίες μου ως προς αυτό. Όμως να σας πω ότι πραγματικά ήταν όπως τα είπε. Ήταν ένα όμορφο χειρουργείο, μια άνετη, ανάλαφρη εμπειρία. Σεβάστηκε την επιθυμία μου να μην υποβληθώ σε ολική νάρκωση, αλλά μόνο σε μια ήπια μέθη, μαζί με τοπική αναισθησία, το οποίο για προσωπικούς λόγους το είχα ζητήσει. Ό,τι ζήτησα έγινε ακριβώς η επιθυμία μου.
Δεν θα ξεχάσω το βράδυ πριν την επέμβαση, το άγχος μου, και δεν θα ξεχάσω το τηλεφώνημα που με πήρε και μου είπε: Μυρτώ, κάνε κάτι όμορφο. Θα σου πρότεινα να ξεχαστείς, να κάνεις κάτι όμορφο, να περάσεις το βράδυ σου, να αφήσεις το μυαλό σου ελεύθερο και απλά να με εμπιστευτείς. Αυτό έκανα και θέλω να σας πω ότι πέρα από το πανέμορφο αποτέλεσμα, το φυσικό αποτέλεσμα που ζήτησα από τον κύριο Αναστασάτο, γιατί είχε σημασία για μένα η φυσικότητα, η οποία θα αναρμονίζεται με τις καμπύλες μου, με το σώμα μου. Ήτανε μια απίστευτη εμπειρία. Το μετεχειρητικό στάδιο ήταν ανύπαρκτο. Μετά το χειρουργείο ντύθηκα μόνη μου, περπάτησα μόνη μου, πήγα στο αυτοκίνητο των φίλων που με περίμενε και πήγα σπίτι μου. Και πέρα από μια ήπια πίεση που ένιωθα κάθε φορά που σηκωνόμουν από το κρεβάτι, η οποία διήρκησε περίπου 2 με 3 μέρες, πήγα στη δουλειά μου κανονικά, έκανα όλες τις δραστηριότητες μου με προσοχή, φυσικά υπακούοντας όλες τις οδηγίες που μου είχε δώσει ο κύριος Αναστασάτος πιστά. Δεν είχα πόνο, δεν χρειάστηκε να πάρω κανένα είδους παυσίπονο, μόνο την αντιβίωσή μου, και σε 2 εβδομάδες που μπόρεσα να οδηγήσω δεν υπήρχε τίποτα που να μαρτυράει ότι έχω υποβληθεί σε κάποιο χειρουργείο. Η γύρω μου, το περιβάλλον μου δεν πιστεύαν ότι είχα κάνει χειρουργείο στήθους, μαστών, αυξητική μαστών, χωρίς πόνο. Ούτε η ίδια εγώ το πίστευα. Και θα ήθελα πραγματικά να σας πω μέσα από την καρδιά μου, χωρίς να είναι λόγια κολακίας ή φιλοφρόνησης, ως προς τον κύριο Αναστασάτο, όπως το έχω πει και του ίδιου πολλές φορές, δεν υπήρχε η εμπειρία που έζησα. Το μόνο κρίμα είναι που δεν τον γνώρισα νωρίτερα, για να χαρώ το σώμα μου όπως το χαίρομαι τώρα. Το απίστευτο αποτέλεσμα κερδίζει την καρδιά των ανθρώπων που τον επισκέπτονται. Μιλώντας σε προσωπικό επίπεδο, να σας πω ότι ακόμα και εβδομάδες μετά το χειρουργείο, και παρά το ότι βρισκόταν σε ταξίδι στην Αμερική, επικοινωνούσε μαζί μου σε τακτά χρονικά διαστήματα να ρωτήσει πώς αναρώνω, πώς είμαι, τι κάνω, το οποίο το εκτίμησα φάνταστα, όπως εκτιμώ και όλη την επικοινωνία που είχαμε όλο το διάστημα, και πριν και μετά. Θέλησε να απαλύνει τους φόβους μου, να δει αν είμαι καλά. Θεωρώ λοιπόν ότι και ο ψυχολογικός παράγοντας μέτρησε πάρα πολύ σε όλη αυτή τη διαδικασία και το όμορφο αποτέλεσμα που είχαμε στο τέλος. Τον συνιστώ αναπιφύλακτα, τον εμπιστεύομαι σαν άνθρωπο και σαν γιατρό. Ξέρω από τον πατέρα μου που ήταν γιατρός ότι σε αυτή την επιστήμη δεν είναι μόνο σημαντικό το αποτέλεσμα και το χέρι ενός ανθρώπου, αλλά και τα πιστεύω του, τα ιδανικά του, το πώς χειρίζεται τους ασθενείς του. Πάνω απ' όλα να είναι άνθρωπος. Στην περίπτωση του κύριου Αναστασάτου, πέρα από χειρουργική ικανότητες, δεξιότητες, μιλάμε και για τέχνη. Θα χαρακτήριζα τη δουλειά του ζωγραφιά. Τον έχω εμπιστευτεί και για πολλά άλλα και στο μέλλον θα συνεχίσω να τον εμπιστεύομαι. Είναι εξαίρετος επιστήμον, εκπληκτικός άνθρωπος και χαίρομαι, όπως έχω πει και στον ίδιο, που τα προηγούμενα χρόνια δεν προέβη σε αυτή την επέμβαση για να γνωρίσω και να καταλήξω τελικά σε εκείνον. Την έχω χαρεί όσο ποτέ. Εύχομαι να κάνετε κι εσείς το ίδιο
Σας μιλώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Και έχω πει και στον ίδιο πολλές φορές ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δεν θα ξέχασω ποτέ αυτό που έκανε για μένα. Τον ευχαριστώ βαθιά. Να είναι καλά πάντα.